Έλα, ρε μαλάκα. Έλα, πες το ανεκδοτάκι. Τέλος πάντων. Του χαλάει το φορτηγό, χαλάει και το ψυγείο. Λέει ρε Πούστη, πότε πρέπει να πάω στο ζωολογικό και θα ψοφίσουν την πιγκουίνι, ξέρω εγώ. Κάνε το stop εκεί, περνάει ένας φορτηγατζής. Περνάει ένας φορτηγατζής, λέει, κάνει το stop, λέει τι είναι ρε φίλε, πάνω στο αμάξι. Λέει γάματα, λέει, και πρέπει να πάω τους πιγκουίνες, λέει, πρέπει να πάω στο ζωολογικό κήπο, λέει, θα έχει μαλακία. Λέει, εντάξει, άμα θέλει, ξέρω εγώ, να τους πάω εγώ. Λέει, εντάξει ρε φίλε, ευχαριστώ πάρα πολύ, χαλάσει πάρα πολύ καλός κτλ. Να ορίστε, λέει, πάρε και αυτά λεφτά για τα έξοδά σου, σε παρακαλώ να σου πας κατευθείαν στο λογικό κήπο. Εντάξει. Μετά πολλά φεύγει αυτός με τους πιγκουίνους, και μένει αυτός, φτιάχνει τα αμάξι του, ξεκινάει ύστερα από λίγο, πάει μες στην πόλη εκεί που οδηγάει, ξαφνικά σταματάει σε ένα φανάρι και βλέπει στη διάβαση να περνάει ο τύπος με τους πιγκουίνους από πίσω. Λέει, τι κάνεις ρε φίλε, δεν σου είπα να τους πω στο λογικό κήπο. Ναι ρε, λέει, περίσσεψαν κάτι λεφτά και τους πήγα και σινεμά.